Να το κρατήσουμε μπλε ή να το κάνουμε κόκκινο το χρώμα, επειδή είναι λίγο δύσκολες οι στιγμές για τους φίλους μου του Απόλλωνα. Στα τελευταία 5 παιχνίδια του Απόλλωνας έχει κάνει μόνο μία νίκη. Έχει 2 ήττες και 2 ισοπαλίες. Και μετά τη χθεσινή ήττα στο Ανώνης Παπαδόπουλος έμεινε και οριστικά εκτός του πρώτου γκρουπ. Τη σεζόν 12-13 όμως ο Απόλλωνας είχε μείνει εκτός του πρώτου γκρουπ, διότι εκείνη τη σεζόν μετά το τέλος της κανονικής διάρκειας του πρωταθλήματος, οι ομάδες χωρίζονταν σε 3 γκρουπ με 4 ομάδες μέσα. Άρα ο Απόλλωνας είχε αγωνιστεί στο δεύτερο γκρουπ με ΑΕΛ, Παραλίμνη και Δόξη. Σήμερα θα έχουμε τηλεφωνικό στον Ευτύχιο που ήταν ο host στον ναό του Απόλλωνα στο podcast που είχαμε στο κανάλι μας. Αλλά πριν πάω στον Ευτύχιο, θα ήθελα έτσι λίγο να συζητήσω εγώ λίγο μαζί σας τι πιστεύω εγώ για τον Απόλλωνα και τη φετινή του σεζόν. Μπορεί πολλοί από εσάς να μην το θυμάστε, αλλά ο Απόλλωνας στα πρώτα του 8 παιχνίδια είχε 5 νίκες και 3 ισοπαλίες. Άρχισε πάρα πολύ δυνατά τη σεζόν Απόλλωνας και είχε κάποιες αγωνιστικές που ήταν στην κορυφή και πιστεύαν ο κόσμος ότι μπορούσε τουλάχιστον να τελειώσει στην τετράδα. Αλλά μετά από αυτά τα 8 παιχνίδια είχε 4 ντέρμπι. Σε αυτά τα 4 ντέρμπι έκανε 4 ήττες και δεν έβαλε ούτε έναν γκολ. Εκεί ήταν που άρχισε η κατρακύλα για τον Απόλλωνα αυτή τη σεζόν. Και θα συμφωνήσω εδώ με τον φίλο μου τον Παλάοντα, επειδή ζητήσαμε από εσάς στο Instagram να μας πείτε τις απόψεις σας, να μας πείτε τι νομίζετε για τον Απόλλωνα. Και μου είπε εδώ δεν ήταν τόσο κακός, απλά όλες οι ομάδες στην Εξάδα κάνουν καλύτερη χρονιά. Και νομίζω εκεί θα συμφωνήσω με τον Παλάοντα. Εκεί που ήταν σημαντικό να πιάσει είτε και μια ισοπαλία, είτε και μια νίκη. Να αποδείξει ότι μπορεί να νικήσει κάποια τα ντέρμπι. Έκανε τις 4 συγχώμενες ήττες και εκεί άρχισαν τα προβλήματα. Εκεί νομίζω έφυγε και ήταν ο καιρός που έφυγε ο Μιλόγεβιτς από τον πάγκο. Και εκεί άρχισαν όλα να χαλάνε για τον Απόλλωνα. Έχουμε φίλους στο κανάλι που μας έγραψαν στο Instagram #KillsThisOut. Και δεν μπορώ να διαφωνήσω με αυτά τα άτομα. Καταλαβαίνω απόλυτα από πού έρχονται. Επειδή μετά που έδιωξε τον Τσόρνικερ ο κύριος Κίρζης εκείνη τη σεζόν που τους έφερε το πρωτάθλημα, η ομάδα δεν είναι η ίδια. Η ομάδα πάει προς τα κάτω. Και δεν καταλαβαίνω γιατί γίνεται αυτό συνέχεια. Πώς μπορούμε να διώχνουμε τους προπονητές τόσο εύκολα σαν να αλλάζουμε γκάτσες. Ο Χρήστος Μιλωνάς μας έγραψε ότι είναι καλή ομάδα ο Απόλλωνας, αλλά δεν έχουμε τον καλό σκόρερ. Αν είχαμε τον Πίτσα, ήταν να ήμασταν Εξάδα. Και δεν μπορώ να διαφωνήσω, επειδή νομίζω μετά που έφυγε ο Πίτσας ήταν και το τελευταίο κομμάτι που έπρεπε να φύγει για να μην αποδίδει ο Απόλλωνας όσο θα ήθελε. Δηλαδή, ο Πίτσας ήταν το μόνο πράγμα που τους κρατούσε στην Εξάδα, που δεν μπορώ να διαφωνήσω, επειδή δεν τον αντικαταστήσαν αυτή τη σεζόν. Δυσκολεύονταν πάρα πολύ να βρουν τα δίχτυα και αποδείχτηκε στο τέλος της σεζόν. Όπως σας υποσχέθηκα, έχουμε τον καλεσμένο μας τον Ευτύχιο. Δυστυχώς δεν είναι μαζί μας σήμερα, τον έχουμε μόνο με ήχο. Καλησπέρα, Ευτύχιε. Καλησπέρα σας. Έλα να σου πω, μετά από 11 χρόνια ο Απόλλωνας είναι οριστικά εκτός του πρώτου γκρουπ. Πώς νιώθεις για αυτό το πράγμα? Φίλε, γενικά υπάρχει μια απογοήτευση. Δεν μόνο που έναν που σοπαδός στα Απόλλωνα γενικά είναι κάτι που είναι αρμόζει για μια ομάδα όπως τον Απόλλωνα και όχι σίγουρα με τζόμπο μας έδειξε την τελευταία δεκαετία. Έδειξε ότι ήθελε να πρωταγωνιστεί. Αλλά εντάξει, έφεραν τα κάπως τα πράγματα. Το πώς ήρθασαι τώρα και είμαστε σε αυτή τη θέση είναι δύσκολο να καταλάβεις πώς έγινε. Δύσκολο να καταλάβεις πώς πάρθηκαν κάποιες αποφάσεις που μας εφέραν. Ευτύχε, δηλαδή, στην αρχή του βίντεο είχα πει ότι έχει πολλούς που γράφουν #KillsThisOut. Και ήθελα να σε ρωτήσω, νομίζεις μετά την απόφαση που έδιωξε ο Κίρζης τον Τσόρνικερ άρχισε και η κατηφόρα, επειδή μετά από τον Τσόρνικερ αλλάζαν τους προπονητές ο κύριος Κίρζης όπως τα σόβραγα του? Φίλε, να σου πω έτσι με φούλη ειλικρίνεια τα που πιστεύω για τον Κίρζη και γενικά την ομάδα της διοίκησης, εντάξει. Ναι, λαλούς είναι ότι ήταν λάθος που έφυγε ο Τσόρνικερ και που τον έθιωξε, αλλά και ο ίδιος που τον εκράτησαν κιόλας και κάποιες φορές ξέραμε το τούτο. Δηλαδή η περισσότερη μερίδα του κόσμου που τώρα φωνάζει ότι δεν έπρεπε να φύγει ο Τσόρνικερ και ήδη θέλαν να φύγει που έφερνε τις συνεχόμενες ισοπαλίες. Οπότε δεν θέλω να έχω μηδενιστικό χαρακτήρα για να μηδενιστικοποιήσει τις αποφάσεις που παίρνει. Αν και πιστεύω ότι φέτος και πέρσι αποτύχαση προσπαθήσαν καν. Δηλαδή οι μεταγραφές του Γενάρη ήταν πολλά I give up. Δεν το πιστέψαν ούτε ήδη. Ναι, ναι. Δηλαδή πέραν του Σάντορ νομίζω μετά που έφυγε και ο Πίτσας υπήρχε ένα θέμα γενικά στο να βάλετε και τέρμα. Επειδή μετά που αρχίσατε το πρωτάθλημα με 8 συνεχόμενα παιχνίδια που ήταν 5 νίκες και 3 ισοπαλίες, πήγατε σε 4 ντέρμπι συνεχόμενα χωρίς γκολ. Νομίζω εκεί άρχισε και η κατρικύλα για το υπόλοιπο της σεζόν. Ναι, είχαμε μια περίοδο φέτος που τα πήγαιναν πολλά καλά, αλλά
και την περίοδο που τα πιέναμε καλά, είχαμε προβλήμα στο επιθετικό κομμάτι. Ήταν να δέρουμε 1-0, πολλά δύσκολα να βάλουμε γκολ, είχαμε λίγες ευκαιρίες. Ήταν αμυντικά που είχε δώσει βάση από όλα και πήγαινε καλά, αλλά στο επιθετικό κομμάτι είχαμε ένα ακόμα πρόβλημα. Και γι' αυτό οι μεταγραφές του Γενάρη ήταν πολλά απογοητευτικές για μένα, γιατί πέρσι οι μεταγραφές του Γενάρη ήταν πάρα πολλά βοηθητικές. Δηλαδή έφερες, ήταν ο Βάρτα, ήταν ο Εκπολό, ήταν πολλά ποιοτικοί ποδοσφαιριστές. Νομίζω φέτος δεν το πολλά πιστέψασαι. Ναι, ναι. Και θέλω να, κοινό που είπα πριν, να νομίζει ο κόσμος ότι έχω θέμα να έχω με διοίκηση, είναι ότι είμαι φαν του Κίζη ή οτιδήποτε. Απλώς, μ' αρέσκει να μένει με ουδέτερο και να μην τα λέω όλα πράγματα όπως είναι. Ναι, ναι. Λάθος που είχαμε ο Κίζης κάποιες επιλογές, να λέμε και τα καλά και τα κακά. Εντάξει, φέτος όμως αξίζουν σίγουρα κριτική. Και οι μεταγραφές και η ποιότητα που έχει η ομάδα είναι απαράδεκτη για τα πόσα συζωτήκεται κάμεν από Απόλλωνας. Δηλαδή, αναμένεις και εσύ, άμα στηρίζεις τον άλλον, να σε στηρίξει εσένα. Και δεν το είδαμε το πράγμα φέτος τουλάχιστον. Ευτύχε μια τελευταία ερώτηση. Είναι χάθηκε η χρονιά ακόμα. Δηλαδή, υπάρχει ακόμα έναν κύπελλο που ρεαλιστικά μπορεί να προχωρήσει ακόμα λίγο. Ναι, και εντζήνο που θέλω να σου πω. Την τελευταία φορά που αποκλειστήκατε από το πρώτο γκρουπ, είχατε νικήσει το κύπελλο εναντίον την ΑΕΛ το 12-13, είχατε νικήσει 2-1 στον τελικό και πιάσατε το κύπελλο. Ήθελα να σε ρωτήσω, έτσι ένα τελευταίο σχόλιο. Πώς νομίζεις μπορεί να τελειώσει τη σεζόν ο Απόλλωνας καλύτερα? Νομίζεις το σημαντικό τώρα είναι το κύπελλο ή νομίζεις είναι να βρει ένα ρυθμό με τον νέο προπονητή, να τον κρατήσουν και να κάνουν έναν πλάνο για τη νέα σεζόν? Ποιο είναι πιο σημαντικό, το κύπελλο ή να ξεκινήσουν να μπαίνουν πλάνα και σχέδια για την επόμενη σεζόν? Φίλε, τούτο είναι μια ερώτηση που χρειάζεται να διαλέξω. Το ιδανικότερο σενάριο είναι να πιάνει το κύπελλο, γιατί το να πάει σε Ευρώπη είναι έτσι όπως είναι τα οικονομικά και γενικά το Απόλλωνα και το πώς δυναμώσαν να μπάτζετ και πρέπει να έχει πολύ χρήμα μέσα. Είναι πολλά σημαντικό να πιάσεις κύπελλο και να περάσεις σε Ευρώπη. Μπορώ να σου πω είναι την προτεραιότητα. Φυσικά δεν χρειάζεται να χάσω τον προπονητή μου για να πιάσω κύπελλο ή για κάτι με την έφαση. Η έφαση πρέπει να πάντα να κερδίσω. Είσαι ο Απόλλωνας και πάντα η προσοχή σου πρέπει να είναι. Και κάποιες φορές λέμε ότι εντάξει μπορεί να μην παίξει ομάδα, μπορεί να μην και από το αποτέλεσμα, αλλά η ομάδα να παίξει καλά. Φίλε, εντάξει, μετά από κάποια φάση είσαι ο Απόλλωνας όμως. Πρέπει να δέρνεις, πρέπει να πιάνεις τρόπαια. Μπορείς να είσαι ευχαριστημένος μετά από κάποια φάση με την απόδοση των παιχτών ή της ομάδας. Θέλεις νίκες. Ναι. Θέλεις τρόπαια και τούτο κύπελλο είναι πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά νομίζω πρέπει να μπει και ένα πλάνο, επειδή δεν γίνεται συνέχεια να αλλάζουμε προπονητές και να μην υπάρχει ένα πλάνο πώς θα γίνει καλύτερη η ομάδα. Δεν έχεις άδικο. Μια ομάδα πρέπει να έχει πλάνο και πρέπει να έχει και consistency. Απλώς, τουλάχιστον που μου δείξε εμένα η διοίκηση τα τελευταία 2 χρόνια είναι ότι δεν άλλασαν εύκολα προπονητές πλην των 2 χρόνων των τελευταίων. Δηλαδή ήταν ο Σοφρόνης καμπόσον καιρό, ήταν ο Πέτρο, ήταν καμπόσον καιρό, κρατήσαμε τον Τσόρνιγκερ και στα δύσκολα του εμείς κρατήσαμε τον. Μόνο τα τελευταία 2 χρόνια είμαστε σε κάπως φάση πανικού, κατάλαβες. Εν τόν που με εκνευρίζει λίγο με τα τελευταία 2 χρόνια. Δηλαδή κάνουμε κάποια πράγματα που φαίνονται panic moves. Ναι, ακριβώς. Ευχαριστούμε, Ευτύχη. Εγώ ευχαριστώ σε όλα τα πάντα κούθκερα με όλοι μας ακούσει. Και άντε, πες και κάνω κύπελλο. Θα χαρούμε και λίγο φέτος, ξέρω εγώ. Θα ακούσατε κι εσείς πρώτο χεράκι από έναν true genuine οπαδόν του Απόλλωνα με το season ticket του εκεί κάθε παιχνίδι. Νομίζω υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα. Δεν νομίζω είναι ένα το πρόβλημα που πρέπει να λυθεί. Νομίζω εκεί στο τέλος που είπε ο Ευτύχιος που στα τελευταία 2 χρόνια είναι σε έναν panic mode η ομάδα μετά τον Τσόρνιγκερ. Εκεί είναι το ανησυχητικό πράγμα, επειδή έπιασε στο πρωτάθλημα για πρώτη φορά μετά που πάλεψε τόσα χρόνια με Σοφρόνη, όπως είπε ο Ευτύχιος και Πέδρο. Και έδιωξε στο Τσόρνιγκερ και αρχίζει και αλλάζει προπονητές συνέχεια. Νομίζω είναι θέμα αυτό το οποίο πρέπει να λυθεί. Δεν ξέρω αυτή η διοίκηση, αυτά είναι διάφορα πράγματα μαζί ή απλά δεν έχουν επιλέξει το σωστό προπονητή μέχρι στιγμής. Αλλά κάτι πρέπει να αλλάξει στον Απόλλωνα. Πείτε μου κι εσείς μέσα στα comments τι πιστεύετε για τον Απόλλωνα και την κατάσταση στην οποία έχει φτάσει. Και θα σας δούμε στο επόμενο βίντεο.